4 Απριλίου του 2012, ένας άνθρωπος αυτοκτόνησε στο Σύνταγμα. Έτυχε εκείνη την ημέρα να είμαι εκεί. Περίμενα έναν φίλο μου. Και για κάποιο λόγο μου τράβηξε την προσοχή αυτός ο άνθρωπος και τον παρατηρούσα για αρκετή ώρα. Κάποια στιγμή γύρισα να κοιτάξω μέχρι το φίλος μου και εκείνη την ώρα αυτοκτόνησε αυτός ο κύριος. Δεν ξέρω μετά από πόση ώρα ήρθε η αστυνομία και το ΕΚΑΒ. Αν κάποιος από εσάς ξέρει να μου πει αν πέρασε εκείνη την ημέρα πιο νωρίς, εκείνη τη στιγμή πιο μετά, ή αν άκουσε κάτι, θα ήθελα να μου το πει. Γιατί θέλω να φτιάξω το puzzle μέσα στο κεφάλι μου, οπότε έχετε καταλάβει λοιπόν πολλά κομμάτια. Γύρισα σπίτι, έψαξα στο ίντερνετ να δω σε site και σε blog αν έχουν γράψει κάτι. Απέφυγα να κοιτάξω δηλώσεις στην τηλεόραση, γιατί από ό,τι καταλαβαίνετε τα ΜΜΕ λένε αρκετά ψέματα και αποκρύπτουν πολλά πράγματα. Μπήκα στη διαδικασία και είδα ότι υπάρχει νόμος που απαγορεύει οποιαδήποτε δημοσίευση αυτοκτονιών. Υπάρχει νόμος που ψηφίστηκε πρόσφατα που απαγορεύει οποιαδήποτε σκηνή εξαθλίωσης στην τηλεόραση. Και δεν υπάρχουν και στατιστικά στοιχεία για τις αυτοκτονίες. Έψαξα να βρω το όνομα αυτού του κυρίου. Το μόνο που βρήκα είναι ένα ΔΕΛΤΑΧ. Γι' αυτό πήρα τηλέφωνο στην αστυνομία και στο ΕΚΑΒ. Μου έδωσε άλλο όνομα η αστυνομία, άλλο όνομα το ΕΚΑΒ. Οπότε κατάλαβα ότι άλλοι δύο άνθρωποι είχαν αυτοκτονήσει εκείνη την ημέρα, που προφανώς δεν θα μάθουμε ούτε το όνομά τους. Μετά από λίγο καιρό έμαθα ότι αυτός ο άνθρωπος λέγεται Δημήτρης Χριστούλας. Και έτσι μου γεννήθηκε μία ιδέα να ζητήσω από το κράτος το 4 Απριλίου, που είναι η μέρα που αυτοκτόνησε ο κύριος Δημήτρης, στο Σύνταγμα, να κατοχυρωθεί σαν ημέρα μνήμης για την ανθρώπινη απώλεια στην κρίση. Έτσι πήγα στον πρόεδρο της Δημοκρατίας, δεν με δέχτηκε φυσικά ποτέ. Πήγα στη Βουλή και μου είπαν για να με παραπέμψουν σε κάποιο ανώτερό τους. Έπρεπε να μαζέψω 2 εκατομμύρια υπογραφές μαζί με τηλέφωνα για να μπορεί να γίνει ταυτοποίηση του κάθε ατόμου που έχει υπογράψει. Έτσι είμαι εδώ να σας ζητήσω να βάλετε και εσείς την υπογραφή σας και αν είναι δυνατόν το τηλέφωνό σας, για να μπορώ να πραγματοποιήσω αυτή την ιδέα μου. Και ακόμα αν κάποιος γνωρίζει κάτι για εκείνη την ημέρα που ο κύριος Δημήτρης αυτοκτόνησε, ή αν ξέρετε κάποιον άνθρωπο στη γειτονιά σας, ή αν έχετε ακούσει, γιατί φυσικά αυτή η μέρα δεν είναι μόνο για τον κύριο Δημήτρη, αλλά για όλους τους ανθρώπους που έχουν χάσει τη ζωή τους. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.